Δεκέμβρης έχει 11 του 2016. Στο Βόλο είμαστε. Στο σύλλογο του Βόλου και θα δούμε τα περιστέρια του 2017. Σε ένα πολύ κινησιακό μέρος είμαστε και εδώ βλέπουμε το σημείο συνάντησης. Συσσωρεύεται εδώ, ο κόσμος χαμός γίνεται. Πρέπει να έχουμε πάρα πολύ κόσμο σήμερα. Η μέρα είναι καλή, ηλιοή, έχει λίγο αέρα. Θα δούμε τι θα μας βγάλει μετά ο καιρός. Και ακόμα αυτή τη στιγμή είμαστε στην αναμονή. Καλημέρα, καλημέρα παιδιά. Η Αθήνα πανταχού παρόν, Και οι κρυουλιάνες είναι μέσα. Αυτοί εδώ δεν έχουν δει ποτέ τους κρύο και κρυώνουν. Καλημέρα, καλημέρα. Γεια σου, γεια, καλά. Όλα έτοιμα λοιπόν. Πάμε για αναχώρηση, ξεκινάμε. Και ένα τελευταίο πλάνο από το σύλλογο της Πέτρας. Δεν λείπει ποτέ, ποτέ. Της Πέτρας, της Πέτρας. Ξέρω εγώ τι λέω. Πέτρα Κατερίνης, εντάξει. Πάμε λοιπόν, ξεκινάμε. Δεν με αφήνουν να φύγουν, να πάρουμε και το φίλο μας το Βασιλάκι. Κοζάνη και πάλι Κοζάνη. Και εδώ βλέπουμε τους διαγωνιζόμενους. Αυτοί θα πετάξουν σήμερα. Ένα ωραίο πλάνο εδώ του Βόλης. Πάμε λοιπόν. Ξεκινάμε λοιπόν, πάμε για τον Αχιλλέα που θα ανοίξει και την αυλαία. Φύγαμε από το σημείο αναχώρησης και πάμε λοιπόν. Φτάνουμε λοιπόν και στον Αχιλλέα. Έχουμε πιάσει τώρα το βουνό και πάμε συνέχεια προς τα πάνω. Ωραία, κύριε, είμαστε στις ανεφοριές του Βόλου. Να και οι ακροβολισμένοι. Νάτι, εδώ είναι. Πάμε. Στη Λάκα. Πάμε λοιπόν. Εδώ είμαστε. Αξίζει να τραβήξουμε και ένα πλάνο εδώ. Εδώ ακριβώς έχει ο Αχιλλέας στα περιστέρια. Μόλις φτάσαμε λοιπόν στον Αχιλλέα, εδώ ακριβώς έχει ο Αχιλλέας στα περιστέρια. Αλήθεια σας λέω, δεν λέω ψέματα. Θα δείτε τώρα γιατί το λέω. Εκεί είναι, νάτος. Εκεί είναι η μεριά. Και από εκεί θα γίνει και η πρώτη πεταξιά της γιορτής σήμερα εδώ του Βόλου. Ο Μπανάνης έχει βραχνιάσει λίγο. Τόσο ταξίδια και τόσο κρύο, λογικό είναι. Τέλος πάντων. Εδώ λοιπόν έχουμε μια καλοκαιρινή μέρα, υπέροχη, και θα δούμε τι θα δούμε στο Βόλο για το 2017. Έτοιμος Αχιλλέα, ξεκίνα! Ξεκίνα! Λοιπόν, εδώ είναι και η... Μέσα από εκεί θα βγουν τα πουλιά. Μέσα από εκεί, από την τρύπα, να. Ξεκινάμε, ναι. Ωραίος, πολύ ωραίος. Βγαίνουν μέσα από την τρύπα. Εδώ το κοπάδι σκόθηκε τώρα.
Όντως είναι σαν αστράκια μέσα στον ουρανό. Και το κλασικό φεύγα του Αχιλλέα, ναι, αυτό που ξέρουμε. Εδώ είναι η αρχή του κοπαδιού. Τώρα θα πάμε και σε όλο το κοπάδι. Όσο μπορούμε να το πιάσουμε όλο, ναι. Έχουν απλώσει όντως γύρω-γύρω, ναι, στην πλαγιά. Και έχουν πάρει διάφορες κατευθύνσεις, όπως τώρα αυτά εδώ πέρα. Και πάνε. Το γνωστό φεύγα που ξέρετε. Άπλωμα και καλό ταξίδι που λέμε. Αυτά πάνε προς τη θάλασσα. Αυτό εδώ με την παρέα του. Και τα άλλα γυρνάμε προς τα πίσω και πάνε εδώ στο βουνό. Εδώ είναι τελείως στο βουνό. Στην πίσω μεριά δηλαδή. Και πάνε και αυτά ταξιδεύουν. Καλό ταξίδα. Πραγματικά είναι για εκείνους που αρέσουν τα ταξιδιάρικα πουλιά. Είναι ταξιδιάρικα αυτά τα περιστέρια. Ναι, έχουν άλλη μαγεία, άλλη χαρά. Κάποια βέβαια μένουν και από εδώ πάνω, όπως αυτός εδώ καραμπέρις. Και πετάνε σε αυτό το στυλ το θεαματικό που λέμε. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι έχουμε εδώ και πιο πάνω. Ναι, φύγανε, βγήκανε με τη μία. Και αυτά εδώ είναι τα τελευταία που φαίνονται από πάνω μας. Τα άλλα έχουν εξαφανιστεί. Ωραία, πολύ ωραία. Λαμπυρίζουν μέσα στον ήλιο. Σας είπα σαν αστράκια είναι. Και πάρα πολύ ψηλά, Μην τα βλέπετε έτσι χαμηλά, έτσι. Τα έχω ζουμάρει στο υπερζούμ είναι. Μπήκαμε μέσα στη γαλανάδα, χαθήκαμε πια. Είναι και δύσκολο να τα πιάσουμε τώρα, όντως. Γιατί έχει βγάλει αντιλιά. Είναι ο πρώτος που ανοίγει την αυλαία και είναι δύσκολα. Λοιπόν, να τα, τα έβγαλα πάντα. Ναι. Από πάνω μας τώρα αυτά είναι εκείνα που ήρθαν, τα πρώτα. Βλέπουμε και τον κόσμο εδώ προσπαθεί να τα δει. Πολύ δύσκολο όμως. Τα ρούφηξε η γαλανάδα. Δεν υπάρχει τίποτα. Πάμε λοιπόν επάνω. Και μάλλον με αυτό το καραμπέρι θα κλείσουμε, κύριε, γιατί εδώ είμαστε 250 φορές πιο κοντά. Και είναι και το μόνο που φαίνεται λίγο. Και μετά θα πάω για τις επιστροφές. Ναι, δεν υπάρχει τίποτα. Πάνε για έναν στάχτη. Αυτό το στυλ πετάγματος έχουν. Εκεί πάνω που είναι τώρα. Ναι, έτσι πετάνε εκεί. Τώρα μιλάμε για τρομακτικά ύψη. Ασύλληπτα στο νου, έτσι. Μέχρι και ο Καλίδης πια δεν κοιτάζει πάνω. Έχουν αρχίσει, δεν φαίνονται τα πουλιά. Έχουν αρχίσει όλη τις ιστορίες. Όταν δεν βλέπεις περιστέρια, πιάνεις την κουβέντα. Προσπαθεί εκεί ο Γιάννης λίγο να δει κάτι. Πολύ δύσκολα όμως. Βγαίνανε στάχτη. Και μέχρι και εγώ έχω καταλήψει και περιμένω τώρα την επιστροφή. Τραβάμε και λίγο από το πίσω μέρος. Έχουμε κόντρα τον ήλιο. Τι να κάνουμε. Πουλιά δεν βλέπουμε, περιμένουμε, πάμε την επιστροφή. Και τώρα βλέπουμε το γνωστό βρώγκο. Έτσι θα καλά τα χιλιά. Να, αυτό. Αυτό είναι το κάλεσμα. Έτσι. Τώρα θα γίνει, πιστεύω θα γίνει χαμός σε λίγο. Ήδη έγινε, να ξεκίνησε. Έφτασε ο πρώτος. Είναι ο Καραμπέρης που βλέπαμε ο τελευταίος. Για να δούμε τώρα ψηλά. Ωπω, οι βαζούρες. Πάμε τώρα. Ξεκινήσαμε. Όπα, αυτό τι είναι. Αυτό θα από πίσω πλάγια. Έρχονται τα πρώτα και τώρα θα έρθει μονοκόμμα το κοπάδι, πιστεύω όλο. Ναι, έχει κοσκινήσει τώρα όλο το κοπάδι, έρχεται, μαλλιοκούβα. Όλα έρχονται, παιδιά. Τώρα θα γίνει σεισμός. Όπα, σπάσανε. Πέρασε μια καλιακούδα από μέσα και σκάσανε. Σπάσανε τα πουλιά. Έρχονται όμως, έρχονται.
Χαμός. Σχεδόν όλα έχουν έρθει, έχουν μείνει 2-3 ακόμα πάνω. Πάνω στην κάμερα δεν να δεις αυτός. Να τραβήξουμε και λίγο μέσα τώρα, ήρθαμε από κοντά. Αν και τα πιο πολλά είναι έξω. Είναι τα γνωστά αυτά και τα τσαπαροταραμπέρια, τα καφιτσοτά. Δεν αλλάζει ο Αχιλλέας, είπε. Με αυτά μεγάλωσε, με αυτά θα φύγει κιόλας. Πεντάμορφα είναι, πραγματικά. Δεν παίζει σε ομορφιά, είναι το κάτι άλλο. Δουλεύουμε και λίγο μέσα τώρα. Βάλαμε κάποια γιατί είχαν αγριέψει. Τα μισά είναι έξω. Να, καραπέλι. Αλλά θέλαμε να τραβήξουμε και έτσι λίγο. Είναι αγρίμια. Εντάξει. Δεν στέκονται. Τέλος πάντων. Επειδή είναι τόσο άγρια και δεν μπορούμε να τα βάλουμε μέσα, θα κλείσουμε αυτό εδώ πέρα το καφιτσοτό. Και είναι και κάποια λίγα ακόμα που έρχονται που είχαν μείνει επάνω. Και κλείνει και η παράσταση. Πολύ ωραίος. Λοιπόν, Αχιλλέα άνοιξε στην αυλία εδώ στη γιορτή του Βόλου για το 2017. Ο κόσμος είδε τώρα και θα κρίνει, έτσι. Η πεταξία ήταν πολύ ωραία, όπως πάντα. Λοιπόν, αυτά τα σπάνια σε ομορφιά περιστέρια που έχεις εσύ, ας πούμε, πανελλαδικά, πήγανε πάρα πολύ καλά, κάνανε το πρόγραμμά τους τέλεια και πιστεύω ότι και στον κόσμο θα άρεσαν. Από μένα ειλικρινά συγχαρητήρια. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστούμε και πάρα πολύ τον κόσμο. Ήρθε πολλοί κόσμος και θέλω να πιστέψω να τους ικανοποιήσουμε. Αν και εγώ λιγάκι δυσαρεστημένος που δεν ήρθαν καλά τα περιστέρια. Ήρθαν, απλά μένανε κάποια στη γυαλάδα, εντάξει. Δεν πειράζει. Έγινε. Και του χρόνου να είμαστε καλά. Καλά. Γεια σου, Αχιλλέα. Γεια σου. Πάμε τώρα για την Αγρία, φεύγουμε από τον Αχιλλέα στο Δημήτρη Μπουργάνη. Ποιος εσύ ρε? Ναι. Εσύ ποιος είσαι ρε? Παλικάρι του δρόμου. Να, αλλά ποιος είσαι? Πάρε τη σκούπα. Πάμε λοιπόν για τον επόμενο. Είδαμε και αυτό. Φτάσαμε λοιπόν και στις Αγριές. Εδώ είμαστε λοιπόν και στον Μπουργάνη. Όλος ο κόσμος είναι μαζεμένος. Πάμε και μέσα να δούμε τι γίνεται. Εδώ αξίζει ο κόμμα. Λαοφύελα. Είναι ένας μικρός χαμός όντως. Έτοιμος Δημήτρη, φύγαμε. Κάνει τώρα την κλασική προθέρμαση. Αυτό λέγεται αυτοσυγκέντρωση Σαββίδη. Έχει όνομα και επίθετο. Βλέπουμε και το Σαββίδη εδώ πέρα. Σαββιδάκια είναι αυτά, το ξέρουμε, δεν είναι κρυφό. Και ο ίδιος το δηλώνει. Γι' αυτό τον έχει πάντα και δίπλα, παίρνει και τις συμβουλές. Πάντα. Τα σαβιδάκια θέλουν πάντα τον μπαμπά τους. Βέβαια. Είναι ωραία, όμως θα δείτε γιατί το λέω. Πάμε λοιπόν. Αυτά εδώ είναι εκεί. Αυτές εδώ οι πεταλίες, βλέπετε. Ένα βήμα κλώνει.
Ήρθαν από πάνω μας, δεν πειράζει όμως. Πήγαν εκεί που δεν θέλαμε να πάνε στο ήλιο. Δεν πειράζει, ο μπανάνης δεν κολλώνει. Τραβάει και μέσα στον ήλιο. Άπνοια αυτή εδώ. Και αυτή εδώ είναι η κλασική φτερογισιά. Σαββιδοπετάματα. Πετάγματα. Αυτά είναι τα πετάγματα του Σαββίδου που λέμε. Είναι διαγώνιες που λέω εγώ. Ανεβαίνουν διαγωνίως. Φεύγουνε και ανεβαίνουνε. Πάμε τώρα, αυτά ήδη έχουν φτάσει τώρα στην άλλη άκρη του ορίζοντος. Πάμε και λίγο τώρα στην ομάδα. Και εδώ τώρα βλέπουμε τα ορθώματά τους. Να είναι άλλα κόλπα. Δεξιά και αριστερά και από πάνω να και δώσουμε, να δώσουμε το πλάνο μας. Τελείως από πάνω. Φεύγουν όμως, φεύγουν. Θα πάνε πλάτες και αυτά. Εδώ βλέπουμε τώρα την ομάδα. Πλήρη άπνοια, εδώ δεν κουνάει φύλλο. Όταν λέμε πλήρη. Πάνε όμως τα πουλιά, δεν έχουν κολλήσει. Τα έχουμε συνέχεια ζωμαριστά. Βλέπετε και το πεύκο πόσο κοντά το έχω φέρει για να μπορούμε να τα δούμε. Και αυτή εδώ είναι η φτερογισιά τους, με πλήρη άπνοια. Άλλη μια διαδούλα εδώ. Και έτσι έχουν σκορπίσει και πετάνε πολύ ψηλά σε αυτό το μοτίβο εδώ έτσι. Να είναι θεαματικά περιστέρια. Και έχουν πάει και εκεί. Αυτή τη στιγμή. Εύκολη στόχη γιατί είναι θεαματικά. Είναι σταματημένα και μας περιμένουν. Εδώ, να το. Τώρα γυρίσανε πίσω πάλι προς τον ίδιο πάνω. Πολύ ψηλά όμως, ναι. Ήδη έχουν καρφώσει τα φύλλα. Αρχίζουμε και τα φτάνουμε εδώ. Πάνε για το υπερπέραν. Τώρα ήρθαμε ακριβώς κάτω από το κουμάσι. Και πάνω εκεί ψηλά που βλέπετε, να τα, αυτά εδώ είναι. Βέβαια, γαλανάδα και έχουμε τζινιά, είναι λίγο μείον αυτό. Πολύ ύψος, πάρα πολύ. Εκεί μέσα. Οπα, αυτό είναι στίγμα, παιδιά, είναι στίγμα. Σαν που φαίνεται. Κατά λάθος το έβγαλα αυτό. Ναι, και εκεί επάνω, κοιτάξτε, ορθώνει ακόμα. Θολώνει. Και φαίνεται ρε μάγκα, ναι, φαίνεται. Φαίνεται ότι περιστέρι είναι. Να, κοιτάξτε πώς το βλέπουν από κάτω, έτσι. Έτσι, αυτή η κουκκιδίτσα που βλέπετε. Και εδώ βλέπουμε και τον κόσμο όλο. Μάτια ψηλά. Πάμε και εμείς επάνω. Ξεκινάμε και την επιστροφή. Ναι, τώρα πια εκεί δεν βλέπαμε τίποτα. Στάχτηκε μπούρμπουλη για να τα πουλιά. Όντως. Για να δούμε τώρα. Αυτό ήταν το κάλεσμα. Ναι, έχουν βάλει. Και πάμε στη μηχανή εκεί έξω. Από όλες τις κατευθύνσεις έρχονται. Ωραίος. Εδώ πέφτει το χειροκρότημα, εντάξει. Ωραία ήταν να πετάξει, πολύ ωραία. Τραβάμε τώρα και λίγο από κοντά τα φιλιά. Όπα, γκρίνια.
άλλα σκαριά, άλλα περιστέρια. Άλλα κόλπα που λέμε. Αυτά είναι τα λίγα από τα λιγοστά παρδαλά που γυαλίζανε πάνω, που βλέπατε. Λοιπόν, Δημήτρη, για μένα θα σου το πω, είσαι λίγο άτυχος, γιατί όπως και πέρυσι έτσι και φέτος ο καιρός ήταν πολύ βαρύς εδώ. Είχαμε ήλιο και άπνοια τελείως. Παρ' όλα αυτά τα πουλιά, εντάξει, δείξανε τη δύναμή τους, φύγανε, πήγανε, καρφώσανε. Απλά εγώ πιστεύω με τη δικιά μου την εμπειρία ότι άμα είχαμε και ένα αεράκι και φεύγανε τα πουλιά θα βλέπαμε πολύ καλύτερη εικόνα. Δηλαδή για μένα δικηθήκαν αυτά τα περιστέρια για αυτόν τον καιρό. Άσχετα άμα δείξανε τη μαγιά τους και αρέσανε στον κόσμο, θα βλέπαμε, πιστεύω, πολύ καλύτερη εικόνα αν είχε ένα διαφορετικό καιρό. Πάντως από μένα συγχαρητήρια για όλη την προσπάθεια που έκανες. Ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτη μου, ευχαριστώ και όλο τον κόσμο. Να συγχαρώ τα παιδιά εδώ του ΔΣ, εδώ το συλλόγο μας, για την ετήσια γιορτή αυτή που διοργανώνουμε κάθε χρόνο. Πιστεύω ότι αυτό που λες, ότι αν είχαμε σήμερα λίγο αέρα, τα περιστεράκια θα πηγαίναν καλύτερα. Αλλά πιστεύω ότι και πάλι όχι, με αυτή την πολύ ωραία τα περιστέρια καρφώσαν, δεν φαινόταν κανένα. Και είσαι και λίγο άτυχος, είσαι από τους πρώτους ο δεύτερος και εδώ έχει πολλή υγρασία. Πολύ υγρασία. Θα το πούμε αυτό και βλέπεις τα πουλιά τα θολώνουν τελείως επάνω. Πολύ υγρασία, Παναγιώτη. Πάντως ήταν σε γενικές γραμμές πάρα πολύ καλά. Να σε καλά, Παναγιώτη. Συγχαρητήρια και του χρόνου. Σου εύχομαι καλύτερο καιρό να τα δούμε ακόμα καλύτερα, γιατί ξέρω ότι αυτά τα πουλιά αξίζουν πολύ περισσότερο. Αυτά τα ξέρω εγώ πολύ, αυτά τα περιστέρια. Σε πολλούς περιστεράδες που τα έχουν πανελλαδικά, που τραβάω βίντεο και πραγματικά είναι από τα καλύτερα που κυκλοφορούν στην Ελλάδα. Να σε καλά, Παναγιώτη μου. Σε ευχαριστώ Συγχαρητήρια για τα καλά σου λόγια. Γεια χαρά. Ευχαριστώ. Φεύγουμε λοιπόν και από εδώ, από το γνωστό ωραίο μέρος, και πάμε ολοταχώς για το Θύμιο. Ο Θύμιος είναι ο τρίτος κατά σειρά. Βλέπουμε και ένα πλάνο έτσι πανοραμικό εδώ. Πάμε λοιπόν. Στο Θύμιο έχουμε έρθει λοιπόν, ο τρίτος κατά σειρά. Πάμε Θύμιο! Αυτό. Τσακ, μπαμ. Χωρίς προειδοποίηση. Μπράβο, ρε Θύμιο. Ένα βήμα, μια ανάσα που λέμε, μια πνοή. Είδαμε όλο το κοπάδι. Πράγματι φύγανε πολύ εκρηκτικά τα περιστέρια του. Και οι γνωστές ακινησίες, ναι. Τα επιτόπια. Επαναλαμβάνω, στο Θύμιο, είμαστε στο Βόλο και μας πετάει τα περιστέρια του 2017. Και είναι αυτά εδώ. Τα είδαμε σε ένα κοντινό, τα βλέπουμε τώρα και λίγο στον Ευρυγόνιο, σε ανοιχτό πλάνο. Πραγματικά σαν αστεράκια είναι. Και ας είναι και τζινόχρωμα, πάμε και λίγο στα ασπρόκολλα. Ασπρόκολλα δεν είναι αυτό, νομίζω. Για να κλεί. Φεύγει. Ασπρόκολλο είναι. Αλλά είπα. Ωραίος, πολύ ωραίος, ναι. Μπράβο ρε Θημιώνα. Λοιπόν, ανοίγουμε το πλάνο και όπου και να πιάσουμε τα ξέρουμε, αυτά είναι στιτά, είναι ταμπέλες. Ακίνητα περιστέρια, έτσι και ανεβαίνουν. Με πλήρη άπνοια και εδώ. Τα περιστέρια μας ήρθαν τελείως από πάνω, τελείως.